Έπεσε, όμως δεν νικήθηκε. Κατάφερε να διατηρήσει τη γλώσσα του, τη θρησκεία του, τις παραδόσεις του και την εθνική του συνείδηση. Η ελληνική ψυχή έμεινε αδούλωτη και η ελπίδα της ελευθεριάς κρατήθηκε άσβηστη. Ο Ρήγας Περαίος, με τα τραγούδια του, έγινε ο πρωτεργάτης της ελληνικής ελευθερίας, αφού συνέβαλε όσο κανένας άλλος στην αφύπνιση της εθνικής συνείδησης των Ελλήνων και στην εξέγερσή τους κατά τον τυράννο. Ο άνθρωπος αυτός δεν γράφει στις τύπους, σαλπίζει στις τύπους, είπε χαρακτηριστικά για τον 20ο παράμενα και κλαίει. Έρμο του φέξει σκοτεινό, τι σέφαγο στο χέρι, όπου σημούγινες βαρύ και ο γαρνός το ξέρει. Ο Απρίλης με τον έρωτα χορεύουν και γελούν. Κι ως άρχια βγαίνουν και καρποί, τόσο άρματα σε διούν. Μάχη στον καπνό, πνιγεί το λαγκάδι, ο Σουλιώτης όλα τα έχει λησμονήσει. Πίνα και δίψα. Και το σούλι πέφτει ξέμακρα και σαν λησμονημένο είναι και εκείνο τάχαρο. Και εκεί που πολεμάει το παλικάρι, αγλίκαντο, μέρα και νύχτα, ακούει μια γνώριμη φωνή που το ξυπνάει. Λοιπόν, το σούλι δεν χάθηκε και ζει και ήταν η Λάβη, η αδερφή του νιού. Ήθελα να μου φέρεις το Λάβη. Σε στη κουλούρα, αδερφέ, που σου τη σήμωσα με τα χεράκια. Τη μάνα την έψησε στην αφραδιά, μονάχα. Έλα να πας με νησίτα και να ξαποστάσεις. Δεν μπορώ καμένει να παρατήσω το τουφέκι. Αυτή είναι στη λογική σου, Νάση. Έρχομαι εγώ και σου κρατάω τον τρόπο σου. Να, σου έστωσε. Και δώσ' μου το τουφές. Χαμογελάει ο αδερφός, ο καπνισμένος, και δεν έχει ανάγκη να μάθει την κορασιά πως πιάνουν το τουφέκι. Ο πόλεμος βαστούσε πάντα, με χέρι σταθερό, γέμιζε εκείνη και σημάδευε. Και ο αδερφός της παραπέρα έτρωγε ήσυχος και μονάχα την πείνα του άκουγε, τη θεγεμένη μέσα του. Και ο πόλεμος βαστούσε και εκεί ένα βόλι ήρθε και πέτυχε κατάσταση στην κορασιά. Μα αυτή έκανε καρδιά και δεν μιλούσε. Το αίμα πλημμύριζε τον κόρπο της. Η Λάβη σημάδευε και φρεκούσε. Έφυγες, Νάση. Κοντεύω, ακόμα λίγο Λάβη. Η κόρη ξαναρώτησε, δεύτερα και τρίτα, και τότε, με ένα πήδημα το παλικάρι, βρέθηκε κοντά της. Άρπαξε το τουφέκι και ήσυχο καθώς και τραβηχτή, ξανά άνοιξε τον πόλεμο. Αμίλητο Σιλιοτοπούλα πήγε παραπίσω και έπεσε. Ο πόλεμος βαστούσε. Και όσα σημειώνω, θα σημειώνω, γιατί δεν υποφέρνω να βλέπω το άδικο να πνίγει το δίκαιο. Δι' εκείνο έμαθα γράμματα εις τα κεράματα και κάνω αυτό, το γράψιμο το απελέγητο, ότι δεν είχα τον τρόπο, όντας παιδί να σπουδάξω. Ήμουν φτωχός και έκανα τον υπηρέτη και τιμάρευα άλλο, κι άλλες πλήθος δουλειές έκανα, να βγάλω το πατρικό μου χρέος, όπου μας χρέωσαν οι χαράμιδες, και να ζήσω και εγώ σε τούτη την κοινωνία, όσο έχω τα μανέτη του Θεού εις το σώμα. Ένα πράγμα μόνο με παρακίνησε και εμένα να γράψω, ότι τούτη την πατρίδα την έχουμε όλοι μαζί, και σοφοί και αμαθείς, και πλούσιοι και φτωχοί, και πολιτικοί και στρατιωτικοί, και οι πλέον μικρότεροι άνθρωποι. Όσοι αγωνιστήκαμε, αναλόγως ο καθής, έχουμε να ζήσουμε εδώ.